φερομένους, 5 ήμασταν, να του εκφράσουμε τις απόψεις μας, να του αναλύσουμε το όραμά μας για την πόλη. Την επιστολή υπογράφουν επίσης οι Τόνης Αντωνίου, Σάββας Τούπας και Φιδίας Νικολάου. Οι δημοτικές εκλογές δεν είναι η ευκαιρία για κομματική αντιπαράθεση, ούτε η ευκαιρία μόνο για κομματικά στελέχη. Δεν αποκλείονται τα κομματικά στελέχη, αλλά ούτε είναι και υπόθεση δημοτικές εκλογές μόνο των κομματικών στελεχών. Η απόφαση του Δυσσή ενόχλησε και την ΕΔΕΚ. Η απόφαση της ηγεσίας του Δυσσή να στηρίξει την υποψηφιότητα Νικολαίδη συνιστά παρέμβαση στα εσωκομματικά της ΕΔΕΚ. Ο Δυσσή με την απόφασή του μπορεί για την ώρα να ανοίγει μέτωπο με την ηγεσία της ΕΔΕΚ, προσδοκεί όμως να δώσει όθηση στην υποψηφιότητα Νικολαίδη για να ληφθεί υπόψη από τα άλλα κόμματα του ενδιάμεσου χώρου και όχι μόνο. Το πολιτικό γραφείο του Δυσσή επιχειρεί επίσης ανοίγματα σε Δίκο και Ακέλ. Στην επαρχία Λεμεσού, πέρα του Νίκου Νικολαίδη που προέρχεται από την ΕΔΕΚ, ο Δυσσή στηρίζει και τον Δώρο Αντωνίου του Δίκο στην μέσα γειτονιά. Για τους άλλους δήμους, σε Γερμασόγια, Ύψον, Άγιο Αθανάσιο και κάτω Πολεμίδια στηρίζει επανεκλογή των σημερινών δημάρχων που προέρχονται από τον Δυσσή. Στους δήμους Λευκοσία, Στρόβολο, Έγκο, Μιγέρι, Δάλη και Άγιο Δομέτιο υποστηρίζει τους νυν δημάρχους, ενώ για την Αγλαντζά δίνει ψήφο εμπιστοσύνη στον Χαράλαμπο Πετρίδη. Στη Λάρνακα, λόγω της διαθεσιμότητας του Λουρουτζάτη, ο Δυσσή κάνει την έκπληξη και στηρίζει την υποψηφιότητα του δικοϊκού Αλέξη Μιχαηλίδη, όπως και Δρομολαξά, που θα στηρίξει τον Χριστόφορο Κουμπάρο, που προέρχεται επίσης από το Δίκο. Σε Αραδίπου και Λιβάδια στηρίζει επανεκλογή των νυν δημάρχων. Για την επαρχία της Πάφου, ο Δυσσή υποστηρίζει επανεκλογή του νυν δημάρχου Φέδωνα Φέδωνος, ενώ δείχνει προτίμηση σε υποψήφιους δημάρχους στους άλλους δήμους που ανήκουν σε Ακέλ και ΕΔΕΚ. Παρόμοιο το σκηνικό και στην επαρχία Μοχώστου, σε Αγία Νάπα και Σωτήρα, που στηρίζει τους νυν δημάρχους, ενώ στο Παραλίμνη το πολιτικό γραφείο ψήφισε κατά βούληση μεταξύ των υποψηφίων Θεόδωρου Πυρίλη και Γιώργου Νικολέτσου, που προέρχονται και οι δύο από τον Δυσσή.